Γεια σας παιδιά, εγώ είμαι ο Στέφανος Πέκης και εδώ ανεβάζω βιντεάκια και ανοίγω και live. Κάνω αυτό το βίντεο για να με γνωρίσετε οι καινούργοι και να με μάθουν οι παλιοί. Είμαι από Δράμα και έχω μία μικρή νοητική υστέρηση. Και γι' αυτό το λόγο έχω αυτή την ομιλία που ακούτε. Όταν ήμουν μικρός πήγαινα σε ειδικό σχολείο για άτομα με ειδικές ανάγκες. Λόγω της νοητικής μου υστέρησης τώρα εδώ και περίπου 5 χρόνια ασχολούμαι με τον στίβο και είμαι στην ομάδα του συλλόγου αγωνιστές. Επίσης πέρα από αυτό, επειδή μου αρέσουν οι κατασκευές, ασχολούμαι τον ελεύθερο μου χρόνο με το να φτιάχνω μόνος μου τα δικά μου βραχιολάκια μακραμέ. Έχω φτιάξει όλα αυτά, 24, όλα αυτά που βλέπετε, 24 είναι, με διαφορετικά σχέδια και χρώματα, όπως και άλλα πολλά βραχιολάκια και με αυτό έχω που ασχολούμαι. Ένα χρόνο τώρα. Αν θέλετε να μάθετε και να μαθαίνετε περισσότερα για εμένα, πατήστε το καμπανάκι στο προφίλ μου για να σας έρχονται ειδοποιήσεις για βιντεάκια μου και για τα live που κάνω, όπως επίσης σας περιμένω στο live μου να συζητήσουμε και να κουβεντιάσουμε. Ευχαριστώ πολύ για το χρόνο σας. Καλή συνέχεια.